περιμένεις ρε παιδί μου όλο τον καιρό τέλος πάντων να πας στις διακοπές σου. Και τι γίνεται, υπάρχει ένα στρες εκεί και 2 μέρες πριν φύγεις από το νησί κάπως γιώνεσαι και κάπως αρχίζεις και απολαμβάνεις και λες τώρα έπρεπε να μου τα σκάσει. Και την 5η μέρα που εσύ θα χαλαρώσει και το μυαλό, επειδή ακριβώς για 4 μέρες του καλλιέργησες μια ηρεμία όντας στις διακοπές σου. Οπότε, αν αρχίζεις να βάζεις πρακτικές έτσι που σε γιώνουν μέσα στη μέρα σου, μια άσκηση 10 λεπτά, 20 προτείνω εγώ, αλλά 10 ας πούμε, μπορείς να δεις αλλαγές σε πολλούς τομείς της ζωής σου για διάφορους λόγους. Είναι αυτό που λέει κάνει καλό στο μυαλό. Και τέλος πάντων αυτές τις διακοπές που είναι να πας, όσες είναι, λίγες πολλές, να μπορέσεις να τις αξιοποιήσεις στο έπακρο και η εμπειρία να είναι όσο πιο πυκνή γίνεται. Αυτό, να περνάτε τέλεια.